πηγαίνοντας στο μόνιμο χωριό του Καταράκτη. Που είναι ακριβώς κάτω από τα Τζουμέρκα. Ένα από τα ιστορικότερα χωριά της Ελλάδος. Όπως και τα περισσότερα χωριά, δυστυχώς αρχίζουν και καταλήκτονται.
Και εννοείται, μια στάση επιβάλλεται. Φίλοι μου, βρίσκομαι στο κεντρικό γεροπλάτανο του μαρτυρικού χωριού Καταράκτης. Και όπως το δείτε, και εδώ σιγά σιγά ο χρόνος αφήνει τα απομεινάρια του. Ένα ακόμη χωριό που ερημοποιείται. Δυστυχώς. Με τις αναμνήσεις να μένουν χαραγμένες πάνω σε ταμπέλες. Το μόνο που έχει απομείνει για να θυμίζει τα χρόνια που πέρασαν είναι οι ταμπέλες πάνω σε κλειστά μαγαζιά. Ε, ψιψίνα, πού είσαι? Τι έπαθες? Έλα βρε. Έλα εδώ, έλα. Έλα βρε. Έλα, έλα. Τι έπαθες? Τι ρε γατούλη. Έλα, έλα, έλα. Έλα, δεν μην φοβάσαι. Έλα. Έλα, δεν σε πειράζω. Δεν γίνεται, πάντως όπου και να πάω, μ' ακολουθούν τα ζώα. Αυτό είναι νόμος. Τι ρε μικρούλι, έλα εδώ, έλα, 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 ουχ μωρί, ουχ μωρί, κύριε γαμάτος. Τι μωρί όμορφε, τι μωρί όμορφε. Θες να μου δείξεις πόσο όμορφος είσαι? Το βλέπω, το βλέπω. Τώρα όμως πρέπει να σε αφήσω. Υπάρχει πιο ωραία αγάπη από τα ζώα, φίλοι μου? Η πιο ανιδιοτελής αγάπη. Η πιο ευχάριστη συνάντηση στο χωριό Καταράκτης. Έλα, τώρα κάτσε εκεί γιατί πρέπει να φύγω. Και όπως σας έλεγα και πριν, είναι οι ταμπέλες που μείνανε για να μας θυμίσουν τα όμορφα χρόνια που πέρασαν και που δυστυχώς δεν θα γυρίσουν ποτέ πίσω. Όμορφες ταμπέλες πίσω από κλεισμένες πόρτες. Αυτή είναι η ζωή, φίλοι μου. Αλλά είναι καλό να μην ξεχνάμε. Και σιγά σιγά να κατέβουμε και μία πιο κάτω. Πρέπει να είναι η κεντρική εκκλησία του χωριού.
σκοτώσαμε κι εμείς πυρμήλοι μου επαναμώσαμε. Σαν